Καλή σας μέρα. Μας ακούτε? Καλημέρα, συγγνώμη για την καθυστέρηση, μου ακούτε? Μια χαρά σας ακούμε. Πρώτα απ' όλα, καλημέρα κύριε Ευρωβουλευτά. Σας Καλημέρα, καλωσορίζουμε και καλημέρα, σας τι κάνετε? ευχαριστούμε θερμά για τη συμμετοχή σας στη διοργάνωση του προγράμματος για τους πρεσβευτές του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Είμαι η διευθύντρια του σχολείου, εγώ δεν θα σας πω κάτι. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Δεν θα σας πω κάτι, ο λόγος στα παιδιά. Θα είμαι κοντά σας το Σαββατοκύριακο, αλλά ξέρετε, δεν... Αυτό το Σαββατοκύριακο. Αυτό το Σάββατο, ναι. Ναι, θα προσπαθήσουμε, πιστεύω και οι μαθητές, εγώ τουλάχιστον Εντάξει, σίγουρα, να σας δούμε και από κοντά. το καταλαβαίνω, βέβαια είναι Σάββατο, αφήνουμε τα παιδιά να χαλαρώσουν, οπότε εγώ βέβαια το αναφέρω ως ένα, ξέρετε, pre-event, πριν την επίσκεψή μου στην περιοχή σας. Πάντως ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστούμε θερμά και ο λόγος στα παιδιά. Αξιότιμη κύριε Κυμπουρόπουλε, καλημέρα. Ονομάζομαι Χάρης Καραμαλίγκας και είμαστε μαθητές του πρώτου πειραματικού λυκείου Καρδίτσας που συμμετέχουμε στο πρόγραμμα ΕΠΑΣ, πρεσβευτές Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Είναι μεγάλη χαρά και η τιμή που σας έχουμε εδώ πέρα σήμερα και μπορούμε να σας υποβάλουμε ερωτήσεις που αφορούν τη νέα γενιά στα μονοπάτια της Ευρώπης. Καλημέρα σας κύριε Κυμπουρόπουλε και από μένα. Ονομάζομαι Σκολίτη Σοφία και είμαι μαθήτρια της πρώτης λυκείου. Αρχίζοντας σήμερα, θα θέλαμε να θίξουμε το πρώτο θέμα της ημέρας, το οποίο είναι η κλιματική αλλαγή. Και πάνω σε αυτό, θα ήθελα να σας ρωτήσω ποιο μέτρο από όσα έχει υιοθετήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση για τα μέλη της κρίνεται ως το πιο αποτελεσματικό για εκείνη. Καλημέρα και από μένα, ονομάζομαι Γρηγόρης Βουλγίκης και σχετικά με αυτές τις αποφάσεις που παίρνονται, τις εφαρμόζουν οι χώρες μέλη ή δεν τις εφαρμόζουν, και άμα δεν τις εφαρμόζουν, τι γίνεται σε περίπτωση μη συμμόρφωσης τους? Είναι πολύ ειρηνικό σε μια νέα γενιά, όπως είστε εσείς, να ασχολείστε και να υπάρχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την, επιτρέψτε μου να πω, υγεία του περιβάλλοντος. Γιατί πραγματικά αυτό που βιώνει το περιβάλλον και αυτό που ζούμε εμείς ως κλιματική, όχι αλλαγή πια, κρίση, είναι κάτι το οποίο είναι αντίστοιχα με τον ανθρώπινο οργανισμό. Η υγεία του περιβάλλοντος πάσχει και πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Σε αυτό το κομμάτι του τι πρέπει να κάνουμε, η Ευρωπαϊκή Ένωση, επιτρέψτε μου να πω, έπεσε με τα μούτρα και δημιούργησε αυτό που είναι γνωστό ως Πράσινη Συμφωνία. Η Πράσινη Συμφωνία είναι ένας γενικός στόχος που λέει ότι μέχρι το 2050 πρέπει να έχουμε σταματήσει την εκπομπή ρήπων διοξιδίου του άνθρακα. Και αυτό για να το κάνουμε, γιατί θα καταφέρουμε με αυτόν τον τρόπο να κατεβάσουμε κατά 1,5 βαθμό Κελσίου τη θερμοκρασία. Είναι σημαντικό αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να το πετύχουμε, γιατί όλα αυτά που λέμε κλιματική κρίση οφείλεται στην αύξηση της θερμοκρασίας. Το διοξείδιο του άνθρακα είναι αυτό που μετράμε, το πόσο είναι μολυσμένο το περιβάλλον, και είναι αυτό που θέλουμε να καταφέρουμε να μειώσουμε σήμερα. Αύριο μπορεί να είναι κάτι άλλο. Σήμερα όμως θεωρούμε ότι αυτό είναι το πιο βλαβερό στοιχείο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν κατευθύνθηκε με αυτό το πλάνο σε πολλά μέτρα. Είχα τη χαρά να ασχοληθώ με ένα άλλο αέριο, τα φθοριούχα αέρια, τα οποία είναι ένα κομμάτι, ένα αέριο το οποίο το χρησιμοποιούμε σε πολλές συσκευές,
όπως είναι το air condition, οι συσκευές που χρησιμοποιούν οι άνθρωποι που έχουν άσθμα. Και αυτό φανταστείτε ότι είχε 20.000, ήταν 20.000 φορές πιο βλαβερό από το διοξείδιο του άνθρακα. Αυτό το σκεπτικό λοιπόν ήταν το αντίστοιχο να μειωθεί και αυτό ως το 2050. Ένα άλλο μέτρο το οποίο ήταν πολύ επιτελεμένο είναι στο κομμάτι των αερίων. Δηλαδή, όποιος εκπέμπει αέρια, καταρχάς να γίνεται μια προσπάθεια μείωση των διοξειδίων του άνθρακα, αλλά αν συνεχίζει μια επιχείρηση να εκπέμπει, να πληρώνει κάποια ποινή, αν συνεχίζει να πληρώνει και να μπαίνουν αυτά σε ένα ταμείο. Δεν μπορώ να πω για ένα πράγμα, γιατί είναι συνολικό. Όμως, ο στόχος είναι η συνολική μείωση, η εξαφάνιση του διοξειδίου μέχρι το 2050. Από εκεί και πέρα, τι γίνεται. Επειδή αυτή η νομοθεσία είναι κανονισμοί, συγγνώμη, ήθελα να πω μέχρι το 2050, όχι 1,5 βαθμό, 2,5 βαθμούς. Αυτό σκεφτόμουν. Επειδή αυτή η νομοθεσία είναι κανονισμοί, πρέπει να εφαρμόζονται. Πρέπει να εφαρμόζεται οριζόντια. Αν δεν εφαρμόζεται, υπάρχουν ποινές. Και στην Ελλάδα έχουμε μια μεγάλη ποινή που συνεχώς επαναλαμβανόταν για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, είναι η ταφή των σκουπιδιών. Σε πολλές περιπτώσεις, ενώ από την Ευρωπαϊκή Ένωση έχει απογορευτεί αυτή η συνθήκη, εμείς σε πολλές περιπτώσεις συνεχίζουμε να θάβουμε τα σκουπίδια μας. Και αυτό το πληρώνουμε. Και το πληρώνουμε ακριβά. Οπότε υπάρχουν ποινές. Βέβαια, από την άλλη, δεν είναι πανάκια να πληρώνεις κάτι που είναι καταστροφικό, αλλά ξέρετε, μερικές φορές η τσέπη τσούκει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κυπουρόπουλο, για τις πληροφορίες που μας παρέχετε σήμερα. Ονομάζομαι και εγώ Νίκη Μαυρομαρά. Θα θέλαμε να περάσουμε σε μια επόμενη ερώτηση που αφορά τις ευρωεκλογές. Βλέπετε και το πόστερ που έχουμε ετοιμάσει εδώ πέρα για τις ευρωεκλογές για να πείσουμε τους συνομιλίκους μας να συμμετάσχουν στις εκλογές του Ιουνίου. Το σύνθημά μας είναι να νικεί ψήφος ισχυρή Ευρώπη, μάλλον δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή. Καλημέρα και από μένα. Ονομάζομαι Νότα Κανελοπούλου και είμαι μαθήτρια της πρώτης Λυκείου. Όπως όλοι γνωρίζουμε, βρισκόμαστε 2 μήνες πριν τις ευρωεκλογές. Γιατί είναι λοιπόν σημαντική η καθολική συμμετοχή μας σε αυτές και πώς επηρεάζεται το μέλλον μας από τη συμμετοχή μας σε αυτές? Αυτό είναι ένα ερώτημα που μου το κάνουν επειδή καταλαβαίνετε, συμμετάσχω σε διαφορετικά σχολεία με το ίδιο πρόγραμμα. Την ερώτηση μου την κάνουν πάρα πολλοί νέοι μαθητές και νέοι άνθρωποι. Κάθε φορά λοιπόν μου γεννιέται το ερώτημα να την επιστρέψω αυτήν την ερώτηση και να ρωτήσω εγώ γιατί είναι για εσάς σημαντικό ή δεν είναι σημαντικό ή είναι αδιάφορο να εμπλακείτε με αυτή τη διαδικασία. Σίγουρα κάποιοι από εσάς ακόμα δεν μπορείτε να ψηφίσετε, γιατί δεν έχετε την ηλικιακή εντός ορικών επάρκεια. Άρα, για εσάς λοιπόν, γιατί θεωρείτε ότι είναι ή δεν είναι αυτή η εκλογική διαδικασία σημαντική και θα ήθελα να μου απαντήσει κάποιος από εσάς τι πιστεύετε για αυτές τις εκλογές. Θα απαντήσει η Χριστίνα. Καλημέρα και από μένα, κύριε Κυπουρόπουλε. Προσωπικά πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό οι νέοι άνθρωποι να συμμετέχουν στις εκλογές που συμβαίνουν. Πρώτα απ' όλα καλλιεργούνται πνευματικά, γιατί μπαίνουν στη διαδικασία να επιλέξουμε το
τον εκπρόσωπό τους και μπαίνουν σε μια διαδικασία που θα πρέπει να σκεφτούν πάρα πολύ σοβαρά μια απόφαση που δεν είναι μόνο για τον εαυτό τους, αλλά για το ευρύτατο κοινό. Και πιστεύω πως οι περισσότεροι φοβούνται να πάρουν αυτή την απόφαση και πιστεύουν ότι είναι μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Γι' αυτό στρέφονται τις περισσότερες φορές στο λευκό ή στο να μην ψηφίζουν καθόλου. Είναι πολύ σημαντικό όμως να το κάνουν, γιατί εάν σκέφτονται όλοι οι νέοι με αυτό το σκεπτικό, στο μέλλον δεν θα υπάρχει ένας αντάξιος εκπρόσωπος της χώρας μας και το σύστημα θα χειροτερεύει όλο ένα και περισσότερο. Θα ήθελα και εγώ να προσθέσω. Ναι, φυσικά. Συγγνώμη. Ναι, φυσικά, πες μου. Ναι. Θα ήθελα και εγώ να προσθέσω ότι βιώνουμε κάποια προβλήματα που είναι αδύνατο να τα αντιμετωπίσει η τοπική ηγεσία και είναι κάποια ζητήματα, ας πούμε όπως τα περιβαλλοντικά, γενικότερα κάποια προβλήματα που έχουν εξελιχθεί με την υγεία, ειδικότερα από τις επιπτώσεις αυτού του προβλήματος, που είναι αδύνατο να τα αντιμετωπίσουμε σε εθνικό επίπεδο, γιατί θα πρέπει να συμμετάσχουμε όλοι από κοινού, παγκοσμίως. Και θεωρώ εγώ προσωπικά ότι μέσω αυτού του εγχειρήματος είναι πολύ σημαντικό να προσπαθήσουμε να συνεργαστούμε. Και αυτό πρέπει τα παιδιά να μπουν σε αυτή τη λογική. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να μάθουν από νωρίς να συνεργάζονται για να επιλύσουν τα προβλήματά τους και όχι να το προσπαθούν αυτό να το πετύχουν ατομικά. Χαμογελάω γιατί... Πες μου. Ναι, χαμογελάω γιατί αν είχαμε μεγαλύτερο κοινό, θα σας έλεγα ότι οι απαντήσεις ήταν πληρωμένες. Αλλά επειδή δεν έχουμε και δεν μπορώ να κάνω αυτό τον αστεϊσμό, χαίρομαι πάρα πολύ που έχετε αυτές τις απόψεις, γιατί αυτή είναι η αλήθεια και δεν έχω να προσθέσω κάτι παραπάνω. Ειδικά αυτό που είπε η Χριστίνα με την ευθύνη είναι πολύ ουσιαστικό και είναι η πραγματικότητα. Με τη μόνη διαφορά που ούτε εμένα μ' αρέσει, αλλά με αυτό διαπραγματευόμαστε. Αρχικά δεν ψηφίζουμε πρόσωπα, ψηφίζουμε κόμματα και μετά πρόσωπα. Άρα λοιπόν, πρωτού ψηφίσουμε κόμματα, πρωτού ψηφίσουμε πρόσωπα, πρέπει να δούμε το κόμμα που υιοθετεί, το πρόσωπο που βρίσκεται σε ένα κόμμα, πρέπει να δούμε τι υιοθετεί το κόμμα. Γιατί καλός κακός, και ξαναλέω κακός, όταν βρίσκεσαι σε ένα πολιτικό σχηματισμό, ο πολιτικός σχηματισμός έχει και κάποιες ιδέες και κάποιες απόψεις, που όντας μέλος πρέπει μέσα στις άκρες, όχι πάντα απόλυτα, αλλά μέσα στις άκρες πάει να πει ότι πρέπει να στηρίξεις αυτές τις ιδέες. Και τι εννοώ. Πηγαίνοντας σε ευρωπαϊκό επίπεδο, τα κόμματα έχουν μεγάλη ευελιξία. Ένα κόμμα μπορεί να πιστεύει πράγματα που βρίσκονται ως ιδεολογία από το κέντρο μέχρι και τη δεξιά. Και όλες αυτές τις ιδέες να βρίσκονται στην ίδια πολιτική ομάδα, όπως γίνεται με το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα που ανήκω κι εγώ. Υπάρχουν κάποιοι συνάδελφοί μου μέσα στον ίδιο σχηματισμό που δεν μπορώ να τους αντέξω, γιατί είναι υπερβολικοί και δεν αντέχω αυτά που λένε. Όπως και εμένα δεν μπορούν να μου αντέξουν εκείνοι, γιατί είναι πολύ πιο
κοινωνικά αυτά που λέω εγώ. Όμως, σε ευρωπαϊκό επίπεδο συνυπάρχουν. Γιατί όταν φεύγουμε από τη χώρα μας και πάμε σε ένα σχηματισμό ευρωπαϊκό, αυτός ο ευρωπαϊκός σχηματισμός είναι πιο διευρυμένος. Το ίδιο γίνεται και με τα άλλα κόμματα. Όταν φύγει το Πασόκ από εδώ, θα πάει σε ένα πιο διευρυμένο συνδυασμό των σοσιαλδημοκρατών, που μπορεί σε μέσα στις άκρες να έχουν μια κεντρική ιδέα, αλλά δεν πιστεύουν τις ίδιες ιδέες. Το ίδιο γίνεται και με το ΣΥΡΙΖΑ, το ίδιο γίνεται και με την Ελληνική Λύση και ούτω καθεξής. Αυτό λοιπόν που ψηφίζουμε στην 9η Ιουνίου, για μένα δεν είναι τόσο τη Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ, το ΣΥΡΙΖΑ, την Ελληνική Λύση. Είναι τι υπάρχει εκεί έξω όταν φτάσουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάτσουμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Να καταλάβει και να νιώσει ο κάθε πολίτης, εσείς, ότι εκπροσωπείται καλύτερα από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Εκπροσωπείται καλύτερα από τους σοσιαλδημοκράτες. Εκπροσωπείται καλύτερα από τους αριστερούς. Να δει τι πρεσβεύει ο καθένας και τι πολιτική πορεία έχει, όχι ως Νέα Δημοκρατία πια, γιατί χάνεται λίγο αυτό, τι έχει ως Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και τι έχει προτείνει για το μέλλον. Γιατί οι προκλήσεις οι οποίες έχουμε να αντιμετωπίσουμε το επόμενο διάστημα είναι πάρα πολύ σοβαρές. Και σε μια παγκόσμια πραγματικότητα δεν μπορείς να δίνεις εύκολες λύσεις, γιατί θα πάρεις αντιδράσεις, όπως έγινε και με το αγροτικό. Το αγροτικό είναι ένα σημαντικό παράδειγμα και μιας πραγματικότητας, η οποία ούτε εγώ το πίστευα, αλλά έγινε, γιατί τα νούμερα δεν έβγαιναν. Και εγώ είμαι φιλόδοξος για το περιβάλλον. Αλλά τα νούμερα δεν έβγαιναν, δυστυχώς. Γιατί έχουμε να κάνουμε το φαγητό μας, έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους οι οποίοι αγρότες, και εσείς το ξέρετε και εσείς, πόσο δύσκολη είναι η αγροτική ζωή και πρέπει να βοηθάμε και όχι να τους κάνουμε τη ζωή πιο δύσκολη. Αντέδρασαν λοιπόν οι αγρότες και αυτά που είχαμε βάλει ως στόχο, ως φιλοδοξία, γιατί οι πράσινες πολιτικές το επιδίωκαν, οι αριστερές πολιτικές το επιδίωκαν, δεν είχε το αποτέλεσμα που θέλαμε. Και έγιναν οι αντιδράσεις που είδατε το προηγούμενο διάστημα. Άρα λοιπόν σε μια ευρωπαϊκή πολιτική πρέπει να βλέπεις την ευρύτερη εικόνα και πρέπει όταν πας να ψηφίσεις, με αυτό που είπατε την ευθύνη, να έχεις διαβάσει και να έχεις μελετήσει όχι μόνο τι είναι το κόμμα το οποίο στηρίζει στο κράτος μέρος, στην Ελλάδα συγκεκριμένα η Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ, ο ΣΥΡΙΖΑ, η Ελληνική Λύση, να δεις τι πιστεύει το κόμμα το οποίο θα συνταχθεί με τα εθνικά κόμματα. Γενικά πρέπει να μελετήσουμε και να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα για το τι σημαίνει το Ευρωπαϊκό Κόμμα γενικότερα για την Ευρώπη. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις ενδιαφέρουσες πληροφορίες που μας δίνετε. Ονομάζομαι Αλεξάνδρα Γερούκη και είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να ψηφίσουμε στις ευρωεκλογές του Ιουνίου και καθώς έρχονται και πανελλαδικές εξετάσεις, από τις οποίες κρίνονται το μέλλον μας ως νέοι, θα θέλαμε να σας κάνουμε κάποιες ερωτήσεις σχετικά με την παιδεία. Καλημέρα και πάλι. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Χριστίνα Αυδούλη και είμαι μαθήτρια της Δευτέρας Λυκείου. Όπως είπε και η συμμαθήτριά μου, η ερώτησή μας αφορά ένα θέμα που μας απασχολεί ευρύτερα σαν νέους, όπου είναι η παιδεία. Και η ερώτησή μου είναι η εξής. Ποια είναι η πολιτική της Ευρώπης στο θέμα της παιδείας και γιατί υπάρχουν τόσα διαφορετικά εκπαιδευτικά συστήματα στις ευρωπαϊκές χώρες?
Και ως δεύτερο σκέλος αυτής της ερώτησης, έχουν όλοι οι μαθητές, φοιτητές και σπουδαστές τα ίδια επαγγελματικά δικαιώματα και τις ίδιες εκπαιδευτικές ευκαιρίες σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Καταρχάς, υπάρχουν διαφορετικά εκπαιδευτικά συστήματα γιατί θέματα πολιτισμού, θέματα παιδείας είναι αρμοδιότητα του κράτους μέλους και όχι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του άρθρου 27 της Συνθήκης του Μάστριχτ προσπαθεί να φέρει κοντά τα συστήματα παιδείας ως προς τρία πράγματα. Την κοινή ευρωπαϊκή ηθαγένεια, την κοινή εργασιακή πολιτική και την κοινή οικονομική πολιτική. Αυτές είναι εκπαιδεύσεις όμως που μπορεί να περιοριστεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν μπορεί να μιλήσει για το ποιο εκπαιδευτικό σύστημα θα ακολουθήσει το κράτος μέλους και τι θα διδάξει. Αυτό είναι μονάχα πάνω στα χέρια της Ελλάδος, της Ισπανίας, της Βουλγαρίας, της Γαλλίας και ούτε καθεξής. Το κράτος και κάθε χώρα μπορεί να αποφασίσει μόνο για τον εαυτό του, δεν μπορεί να αποφασίσουν για κοινά εκπαιδευτικά συστήματα. Μπορούμε να αντιγράψουμε κάποιο εκπαιδευτικό σύστημα, όπως μπορούμε να αντιγράψουμε της Ευρώπης, π.χ. εγώ το αρχαία της Φινλανδίας, αλλά το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και με της Αμερικής. Απλά να αντιγράψουμε. Δεν έχουμε υποχρέωση να ακολουθήσουμε. Και αυτό τουλάχιστον η συνθήκη μέχρι σήμερα δεν αναφέρει κάτι άλλο. Άρα λοιπόν είναι ευθύνη του κράτους μέλους, του κάθε κράτους, το τι πολιτική εκπαιδευτική θα ακολουθήσει. Για τη δεύτερη ερώτηση, ναι, εγώ επειδή είμαι ευρωπαϊστής, πιστεύω ότι και όπως ξέρουμε ότι έχουμε και καλά πανεπιστήμια και παίρνουμε μια καλή γνώση, είμαι από αυτούς που πιστεύω ότι όποιος θέλει μπορεί να έχει μια κοινή δυνατότητα επιλογών με τις ίδιες που έχει ο Γάλλος, με αυτές που έχει ο Γερμανός, με αυτούς που έχει ο Ιταλός. Αρκεί να το θελήσει. Τα πανεπιστήμια μας είναι πολύ καλά, η δυνατότητα του Εράσμους δίνει πολλά φτερά σε όλες αυτές τις κατηγορίες που με ρωτήσατε. Οπότε, ξέρω ότι οι Έλληνες φέρνουν μια πολύ καλή βάση εκπαίδευσης, που μετά τους δίνεται δυνατότητα σε μια κοινή ευρωπαϊκή αγορά και σε μια δυνατότητα κινητικότητας. Πολύ εύκολα μπορείτε να πάτε να σπουδάσετε σε ένα άλλο ευρωπαϊκό πανεπιστήμιο. Σίγουρα αυτό έχει όμως κόστος. Όπως κόστος έχει και να μετακινηθείτε όταν γίνετε φοιτητές από την Καλύθα να πάτε στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στη Θράκη. Άρα λοιπόν το κόστος δυστυχώς πάντα θα υπάρχει. Το ίδιο μπορεί να κάνετε και να μετακινηθείτε σε ένα άλλο ευρωπαϊκό χώρο. Το δίνει αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση, ανάλογα με τις επιθυμίες και τις ορέξεις του καθενός και της καθεμιάς. Καλημέρα και από μένα, κύριε Κυπουρόπουλε. Ονομάζομαι Γιάννης Παπακοσταντίνου, είμαι μαθητής της πρώτης λυκείου του σχολείου μας και θα ήθελα να προσθέσω μια ερώτηση όσον αφορά την εκπαιδευτική πολιτική της Ευρώπης σήμερα. Ποιοι είναι οι βασικοί άξονες της ευρωπαϊκής εκπαιδευτικής πολιτικής σήμερα και κατά πόσο τα κράτη-μέλη συγκλίνουν ή αποκλίνουν από τους άξονες αυτούς? Νομίζω ότι απάντησα και αυτή την ερώτηση. Ως το κομμάτι ότι η κοινή πολιτική είναι για να μιλήσει για μια κοινή ευρωπαϊκή ιστορία η οποία χτίζεται σιγά-σιγά, για να μιλήσει για μια ευρωπαϊκή ταυτότητα, ευρωπαϊκή ηθαγένεια, να μιλήσει για την κοινή την εργασιακή, την κοινή αγορά εργασίας, την ενιαία αγορά εργασίας. Αυτά είναι κομμάτια τα οποία και μέσα από προγράμματα σαν αυτό που κάνετε εσείς σήμερα καλλιεργούνται και πιστεύω στο μέλλον
θα είναι ακόμα πιο ενοποιημένα και ενωτικά. Καλημέρα και από μένα, κύριε Κιμπουρόπουλο. Ονομάζομαι Άσπα Γιαννούση. Ευχαριστούμε αρχικά για τις πλήρως κατατοπιστικές απαντήσεις σας. Θεωρείτε πως υπάρχουν επιπρόσθετες πληροφορίες για να μας βοηθήσουν να αναπτύξουμε πλήρως την ευρωπαϊκή μας ταυτότητα, την ταυτότητά μας ως νέοι Ευρωπαίοι πολίτες? Εγώ θα τελειώσω, θα ολοκληρώσω λέγοντας ότι αυτό που νομίζω έγινε ξεκάθαρα, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι ένα από τα 3 όργανα τα οποία συνδιαμορφώνουν νομοθεσίες. Και την 9η Ιουνίου ψηφίζουμε αυτό. Ποιες πολιτικές δυνάμεις θα μπορέσουν να κατευθύνουν αυτή τη συνδιαμόρφωση των νόμων. Τους νόμους τους αποφασίζουν τα 3 όργανα, το Συμβούλιο, η Επιτροπή και το Κοινοβούλιο. Το Συμβούλιο προέρχεται από τις κυβερνήσεις. Αυτό έχει τελειώσει. Η Επιτροπή είναι αποτέλεσμα του ποια πολιτική δύναμη θα κυριαρχήσει. Αν, για παράδειγμα, πρώτο κόμμα βγουν οι Ευρωπαίοι Σοσιαλδημοκράτες, ο Επίτροπος, ο πρόεδρος της Επιτροπής θα είναι από το κόμμα των Σοσιαλδημοκρατών. Αν επικρατήσει, όπως είχε επικρατήσει την προηγούμενη πενταετία, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ήταν γυναίκα και ήταν η Ursula von der Leyen. Άρα η πολιτική θα κάνει η Ursula von der Leyen, άρα η πολιτική θα κάνει ο πρόεδρος που έρχεται, ο πρόεδρος της Επιτροπής που έρχεται από τους Σοσιαλδημοκράτες. Άρα λοιπόν, τελικά ψηφίζουμε και για το τιμόνι της διακυβέρνησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί όταν λέμε πρόεδρος της Επιτροπής, είναι σαν να έχουμε ένα κράτος που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση, που δεν είναι κράτος, αλλά το λέμε σχηματικά, και ο Πρωθυπουργός είναι ο πρόεδρος της Επιτροπής. Άρα λοιπόν έχει σημασία ποιο πολιτικό σχηματισμός θα βγει πρώτος, γιατί θα δώσει και την κατεύθυνση, όπως επίσης έχει σημασία ποια πολιτική δύναμη θα επικρατήσει μέσα στο Κοινοβούλιο, γιατί πάλι θα δώσει μια κατεύθυνση. Οπότε αυτό που ψηφίζουμε γενικότερα είναι ποιος θα διακυβερνήσει το τιμόνι της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα επόμενα 5 χρόνια. Και αυτό είναι μεγάλη διακύβερνηση. Γιατί έχουμε πολλές προκλήσεις μπροστά μας, πολλά ζητήματα τα οποία μετά από 5 χρόνια θα έχουν αναπτύξει, θα πρέπει να έχουν λυθεί ή θα πρέπει να έχουν δοθεί κάποιες σοβαρές απαντήσεις. Οπότε πρέπει αυτό να το αποφασίσουμε από σήμερα. Να πάμε με σύνεση, με ευθύνη και να πούμε ότι θέλουμε αυτές οι πολιτικές δυνάμεις να διακυβερνήσουν τη θητεία, την επόμενη πενταετία την Ευρώπη. Αυτό ψηφίζουμε και αυτό διαπραγματευόμαστε. Το ποιος θα διακυβερνήσει και θα δώσει τις απαντήσεις στα μεγάλα προβλήματα που έρχονται μπροστά μας. Γι' αυτό πρέπει να είναι μια ψήφος λογικής, μια ψήφος σύνεσης, μια ψήφος η οποία έχει ευθύνη κάθε φορά που ρίχνουμε αυτό το φακελάκι μέσα στην κάλπη. Μάλιστα. Εμείς οι εκπαιδευτικοί που συμμετέχουμε στο πρόγραμμα, κυρία Πλατογιάννη Ελένη, η κυρία Παπακώστα Σοφία, εγώ η Αγγελική Παπαδοπούλου και ο Γενάδιος ο Γιάννης. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.
Μπορώ λίγο να καθίσω κι εγώ, να σας ευχαριστήσω θερμά. Θα ήθελα να σας πω ότι έχουμε μαγνητοσκοπήσει την συνέντευξη που δώσατε στα παιδιά σήμερα και την ημέρα που θα έχουμε την εκδήλωση, αυτή θα παρουσιαστεί σε όλο το σχολείο μέσω των διαδραστικών πινάκων που έχουμε και θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο για όλα μας τα παιδιά. Αυτό ήθελα να σας ενημερώσω στο τέλος. Πιστεύω να ήταν, εντάξει, λίγο μακρηγόρησα, αλλά πιστεύω να ήταν... Σας ευχαριστούμε θερμά, ήσασταν απόλυτα κατατοπιστικός. Τα παιδιά νομίζω ότι έχουν γίνει σοφότερα. Και δεν θα σας χαιρετήσω ωστόσο εγώ, θα σας χαιρετήσουν τα παιδιά. Εγώ μια πληροφορία σας έδωσα και σας ευχαριστούμε πάλι θερμά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα σας από μένα, Σύσκο Ελένη λέγομαι. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά εκ μέρους των μαθητών για τον χρόνο που μας διαθέσατε. Οι απαντήσεις σας υπήρξαν διαφωτιστικές σε πολλούς τομείς. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που καταφέραμε να μοιραστούμε τις ιδέες μας μαζί σας. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία στις επερχόμενες ευρωεκλογές και ελπίζουμε για παρόμοια διάθεση για δράση και συνεργασία στο μέλλον. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Καλή σας ημέρα, γεια σας. Σας ευχαριστούμε να συνεχίσετε το πρόγραμμά σας με την ησυχία σας. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Καλή συνέχεια. Επίσης, γεια σας. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Περιμένουμε να πούμε